Την προηγούμενη ώρα είδαμε λοιπόν ένα παράδειγμα από διασύνδεση μνήμης σε έναν επεξεργαστή που μπορεί να δει μέχρι 64 KB φυσική μνήμη. Το πρώτο παράδειγμα είχαμε μνήμες που κάλυπταν και τα 64 KB. Στο δεύτερο παράδειγμα είδαμε δύο μικρές μνήμες που κάλυπταν μόνο συνολικά τα 4 από τα 64 KB. Και εκεί είδαμε, σύμφωνα με αυτά που σας έχω κρατήσει στον πίνακα, ότι εάν κάνουμε τη διασύνδεση μόνο του α15, όπως βλέπετε εδώ πέρα στα chip enable, και αφήσουμε ασύνδετα το α11 έως α14, τότε, επειδή αυτές εδώ οι θέσεις δεν αντιστοιχούν σε συνδεδεμένες γραμμές του address bus του επεξεργαστή με μνήμη, μπορεί να πάρουν όποια τιμή να είναι. Και πόσες διαφορετικές τιμές μπορεί να πάρει κάθε τέτοια γραμμή? 2 στην Τετάρτη, δηλαδή 16. Κάθε μία όμως από τις 16 αυτές διαφορετικές τιμές διεύθυνσης, εφόσον αυτά τα bit δεν είναι συνδεδεμένα πουθενά, δεν επηρεάζουν τίποτα και άρα όλες και οι 16 αναφέρονται στην ίδια θέση μνήμης. Αυτό τις περισσότερες φορές δεν μας πειράζει. Και γι' αυτό για οικονομία χώρου και για να μην χρησιμοποιούμε πολύπλοκα κυκλώματα, το αφήνουμε όπως βλέπετε στη διαφάνεια. Κρατάμε έναν αντιστροφέα όπως είναι εκεί και τίποτα άλλο. Και απλά φροντίζουμε μέσα στον κώδικά μας να γνωρίζουμε ότι μερικές πραγματικές διευθύνσεις προσπελάζονται από πολλές τιμές διευθύνσεων. Αν όμως παρόλα αυτά θέλαμε να είμαστε αυστηροί στο ότι μία διεύθυνση θα δείχνει σε πραγματική θέση και δεν θα μπορούν περισσότερες διευθύνσεις να κοιτάνε στην ίδια θέση, θα μπορούσαμε να χειριστούμε λίγο και τις γραμμές που δεν έχουμε συνδέσει εδώ. Όμως πριν κάνουμε αυτό το πράγμα, πρέπει πρώτα απ' όλα να αποφασίσουμε σε ποιες ακριβώς διευθύνσεις θέλουμε να αντιστοιχίσουμε τα 2K της SRAM1 και τα 2K της SRAM2. Γι' αυτό το λόγο, ας κάνω έτσι μια μινιατούρα εδώ πέρα της μνήμης πάλι, που είναι τα 64K που είπαμε, το οποίο είπαμε ότι εδώ χωρίζεται κάπου στα 32K από το 0 μέχρι το F είναι οι διευθύνσεις που έχουμε. Εδώ λοιπόν οι μισές διευθύνσεις είναι μέχρι το 7F και οι υπόλοιπες είναι από το 800 του 10 εξαδικού μέχρι το F. 32K το καθένα. Αν συνεχίσω να το σπάω δια 2 το κάθε κομμάτι, τώρα αυτό εδώ είναι 16K το καθένα. Υποδιαιρώ πάλι δια 2 και είναι 8K το καθένα. Υποδιαιρώ πάλι δια 2 όλες τις περιοχές και είναι πόσο? 4K. Έχω ξεχάσει τον αριθμό, γι' αυτό σας ρωτάω. Και αν κάνω ακόμα μία υποδιέρεση, τότε κάθε ένα από αυτά τα τελευταία κομμάτια που έχουν προκύψει είναι των 2K. Επομένως καταλαβαίνετε ότι όλο κι όλο η μνήμη μου θα καλύψει δύο τέτοιες μικρές λουρίδες και όλα τα υπόλοιπα θα είναι χρησιμοποιητά. Ας πάρω την πιο απλή περίπτωση που μοιάζει και με το πρώτο παράδειγμα που κάναμε. Έστω ότι θέλω την SRAM1 να την αντιστοιχίσω στο τέρμα κάτω τμήμα. Και την SRAM2 έστω ότι θέλω σε αυτό εδώ το τμήμα. Με άλλα λόγια, αυτή είναι η SRAM2 και αυτή είναι η SRAM1. Για να δούμε τώρα αυτές οι δύο λουρίδες ποιες ακριβώς διευθύνσεις καλύπτουν. Πρέπει να το έχουμε οπτικά μπροστά μας αυτό, για να μπορέσουμε, παιδιά, να καταλάβουμε πώς πρέπει να γίνει η διασύνδεση των ακροδεκτών. Παίρνω λοιπόν αυτό εδώ και σας δίνω ότι οι τιμές που θα έπρεπε να έχουν στο πρώτο για δείτε. Το πρώτο λοιπόν σας διαβάζω για όσους δεν βλέπετε στο βάθος ότι στα 11 πιο λιγότερο σημαντικά
ψηφία, έχω πάλι τιμές όλα να είναι 0 μέχρι όλα να είναι 1. Ακολουθούν όμως τα άλλα 4 από το α11 μέχρι το α14 που πριν σας είπα ότι ήταν ασύνδετα στον αέρα, τα οποία βλέπετε ότι για αυτή την περιοχούλα εδώ που έχω διαλέξει έχουν όλα σταθερή τιμή 0. Το α15 συνεχίζει να είναι επίσης 0. Ο αμέσως επόμενος αριθμός ποιος θα ήταν από αυτόν εδώ τον συνδυασμό? Θα είχε 0 στο α15, 0 στο α14, στο α13, στο α12, αλλά στο α11 τώρα θα είχα άσο και όλα τα υπόλοιπα 0. Που σημαίνει ότι από τα τελευταία, μάλλον από τα 4 που με ενδιαφέρουν που δεν τα είχα συνδέσει πριν, τώρα κάτι θα άλλαζε. Και είναι λογικό, γιατί πάω να παραβιάσω τα 2K που διαρκεί, που καλύπτει μάλλον το κάθε ολοκληρωμένο κύκλωμα. Γι' αυτό χαλάει και εμφανίζεται ένα εδώ. Για να μην σας μπερδεύω, το σβήνω το από πάνω, γιατί δεν παίζει τόσο ρόλο. Το είπα απλά για να καταλάβετε ότι πράγματι σε αυτούς τους 2K συνδυασμούς είναι εξασφαλισμένο ότι το α11 έως α14 είναι σε όλους τους συνδυασμούς 0. Όλα. Δείτε το λίγο στο πάνω που θα το γράψω πιο ψηλά για να καταλάβετε αυτό που λέω. Αυτό εδώ, αυτή εδώ η περιοχή έχει η μικρότερη της διεύθυνση είναι άσος στο α15, το α14 μέχρι α11 τα γράφω λίγο σαν πιο ξεχωριστά για να μπορείτε να τα διακρίνετε, 0 στα 4 αυτά και τα τελευταία 11 ψηφία, ας βάλω και μια παύλα εδώ, προσέξτε δεν κάνω καμιά αφαίρεση, μην θεωρήσετε ότι πάω να κάνω κάποια πράξη, διαχωρίζω απλά τις ομάδες το α15 με το α14 έως α11 και το α10 και κάτω. Όλα λοιπόν τα τελευταία 10 να είναι 0 και η μέγιστη διεύθυνση αυτής της λουρίδας εδώ, όπου είπα ότι θέλω να πάει η SRAM 2, έχει ένα πάλι, όλα 0 τα επόμενα 4 και όλα 1 τα τελευταία 1. Αυτά, παιδιά, δεν τα έχω εμπνευστεί αυτή τη στιγμή ή τα βγάζω από το μυαλό μου. Αυτά είναι απλά μετατροπές 16αδικών αριθμών και διευθύνσεων στο διαδικό, έτσι. Έτσι προκύπτουν. Πώς κάνουμε μέτρηση με 16 bits στο διαδικό, ξεκινώντας από το 0 και φτάνοντας μέχρι το μέγιστο που μπορώ να μετρήσω. Και κόβοντας κομμάτια των 2048 θέσεων. Αυτό το πράγμα κάνω τώρα. Από εκεί έχουν προκύψει αυτά τα νούμερα. Τι παρατηρούμε και εδώ και εδώ? Και σε αυτή τη λουρίδα, τα 4 μεσαία, το α11 έως α14, είναι όλα 0 σε όλους τους συνδυασμούς. Και μάλιστα, έχω και αυτά εδώ όλα 0, σταθερά, συν αυτό που είναι 1, αλλά είναι σταθερό όμως και αυτό σε όλους τους συνδυασμούς 1. Όπως και εδώ αυτό το 0 που προηγούνταν μπροστά ήταν σταθερά 0 σε όλους τους συνδυασμούς. Τι κάνω λοιπόν? Θα διασυνδέσω αυτά εδώ τα ψηφία που τα είχα στον αέρα πριν σε κάποιες πύλες που θα φτιάξουν τον λεγόμενο αποκωδικοποιητή διευθύνσεων. Και η όλη διαδικασία αυτή, παιδιά, για την οποία μιλάμε σήμερα, λέγεται αποκωδικοποίηση διευθύνσεων. Στην πράξη, τι σημαίνει αποκωδικοποίηση διευθύνσεων? Σημαίνει ότι παίρνω το address, το σύνολο των διευθύνσεων που έχει ένας επεξεργαστής και διαλέγω σε ποιες διευθύνσεις θα αντιστοιχηθούν οι μνήμες οι φυσικές που έχω. Αυτό το πράγμα σημαίνει address decoding. Για να δούμε τώρα το κύκλωμα, την αρχιτεκτονική ουσιαστικά του συστήματος που βλέπετε στην διαφάνεια αν δεν έχω συνδεδεμένους τους ακροδέκτες. Τώρα που τους έχω συνδεδεμένους το α11 έως α14 τι θα γίνει? Καταρχάς, θα ζωγραφίσω τη CPU. Κρατάω μόνο τους ακροδέκτες που με ενδιαφέρουν. Βάζω κάπου εδώ και τις δύο μνήμες μου. Πάνω ας κρατήσω το chip Enable, όπως το είχα πριν. Και εδώ, α0 έως α10, α0 έως α10. Τα 11 λιγότερο σημαντικά bit της διεύθυνσης, έτσι. Αυτά εδώ τα κομμάτια. Αυτά πρέπει να οδηγηθούν με τις αντίστοιχες γραμμές της CPU 1 προς 1.
Επομένως, εδώ θέλω την α0 μέχρι την α10 γραμμή, όλες να πηγαίνουν 1 προς 1 στις αντίστοιχες γραμμές του address bus. Προσέξτε, αυτό εδώ σημαίνει ότι η γραμμή α0 πάει και στο α0 αυτού νου και στο α0 εδώ. Είναι σαν να περνάει κάτω από το ολοκληρωμένο κύκλωμα. Έτσι. Ίσως θα ήταν καλύτερα να σας το ζωγραφίσω για να μην νομίζετε ότι βγαίνει κάποιος ακροδέκτης από εδώ και πηγαίνει στο δεύτερο. Ίσως θα ήταν καλύτερα να το ζωγραφίσω κάπως έτσι. Παίρνω το address bus λοιπόν, σαν ένα παχύ διάβλο, από τον οποίον, και αυτά τα βάλω από κάτω, α0 έως α10, α0 έως α10, και από αυτόν παίρνω μόνο τις γραμμές α0 έως α10, από το διάβλο αυτόν εδώ. Αυτές εξάλλου ομαδοποίησα και εδώ. Οι ίδιες γραμμές, το α0 αυτού νου πάει στο α0 εδώ, το α10 αυτού νου πάει στο α10 εδώ και στο α10 εδώ. Χωρίς να μεσολαβεί κανένα άλλο εξάρτημα. Τίποτα. Το ίδιο έκανα και παραπάνω με το data bus, D0 έως D7. Δικατευθυντήριος διάβλος, από τον οποίον παίρνω και τις 8 γραμμές και τις πάω στο D0 έως D8 της μίας μνήμης, D0 έως D7, συγγνώμη, της δεύτερης μνήμης. Εδώ δεν περισσεύουν στο διάβλο δεδομένων τίποτα. Όμως, εδώ βλέπετε ότι έχουν περισσέψει γραμμές, όπως είπαμε πριν, α11 έως α15 στον διάβλο διευθύνσεων. Τα γράφω εδώ αυτά. α11, α12, α13, α14, α15. 5 γραμμές. Κάπου εδώ θα μπορούσα να βάλω και το read-write σήμα. Έξοδος από εδώ, είσοδος σε αυτό το read-write, είσοδος και σε αυτό το read-write. Ούτε εδώ μεσολαβεί τίποτα. Τυφλοσούρτης. Αυτά σε όλα τα παραδείγματα, το data bus και το read-write, χωρίς να μεσολαβεί τίποτα. Τουλάχιστον στα παραδείγματα που έχω κάνει μέχρι τώρα. Γιατί θα δούμε και ένα παράδειγμα που χρειάζεται να σπάσει και το data bus με κάποιο τρόπο. Και τι μου έμεινε λοιπόν, το πώς θα οδηγήσω τα δύο chip enable, τη SRAM 1 και τη SRAM 2, από τις γραμμές που περίσσεψαν στο διάβλο διευθύνσεων. Για την πρώτη, για την SRAM 1, τι είπαμε ότι πρέπει για να ενεργοποιηθεί τα 5 αυτά bit να είναι όλα? 0. Θέλουμε λοιπόν, όταν όλα τα 5 αυτά bit είναι 0, μία πύλη, ένα σύστημα, ένα συνδυαστικό σύστημα, να βγάζει 0 στο chip enable, ενώ σε κάθε άλλη περίπτωση να βγάζει 1, ώστε να είναι απενεργοποιημένο αυτό εδώ. Γιατί είπαμε ότι με 0 ενεργοποιείται, έτσι. Θυμηθείτε αυτό, το chip enable είναι active low, έχει την μπάρα από πάνω. Με 0 ενεργοποιείται. Αυτό λοιπόν, παιδιά, πολύ απλά γίνεται ως εξής. Παίρνω ανάσκελα μία πύλη NAND, αυτό δεν θέλω να φαίνεται ότι εφάπτεται με τον data bus, στην οποία στις 5 εισόδους της έχω σε όλες αντιστροφής. Τους αντιστροφής για λόγους οικονομίας χώρου τους κάνω με ένα κυκλάκι. Δεν γράφω ολόκληρο το τρίγωνο σε αυτά τα συστήματα. Αυτό, παιδιά, μπορείτε να το επαληθεύσετε δοκιμάζοντας οποιονδήποτε συνδυασμό θέλετε. Μόνο σκεφτείτε ότι αν αυτή εδώ η πύλη δεν είχε αντιστροφή. Για να βγάλει μία end πύλη, πρέπει όλες οι είσοδοι της να είναι 1. Για να είναι όλες οι είσοδοι της 1, αφού έχω αντιστροφή σε όλες τις εισόδους, πρέπει να είναι τελικά όλες οι παραπάνω γραμμές πριν τους αντιστροφής, όλες 0. Να η περίπτωση λοιπόν που θέλω να απομονώσω. Όλες 0. Αλλά στην έξοδο δεν θέλω τελικά 1, γι' αυτό δεν παίρνω απλά πύλη end, αλλά θέλω 0 σε αυτή την περίπτωση. Γι' αυτό υπάρχει ο αντιστροφέας. Και αυτή εδώ η φαρδιά πλατιά πύλη κάνει τη δουλειά που δεν είχα κάνει πριν.
που προσπαθούσα να κάνω μόνο με έναν αντιστροφέα. Δηλαδή, διασυνδέει και όλες τις γραμμές και με την αντιστροφή της στο τέλος δημιουργεί το active low που θέλουν τα σήματα chip enable. Κάτι παρόμοιο, παιδιά, χρειάζεται και για το δεύτερο chip. Μόνο που εδώ βλέπετε το εξής, ότι για να ξυπνήσει η SRAM 1 πρέπει οι 4 λιγότερο σημαντικές γραμμές στο α11 έως α14 να είναι 0, αλλά η α15 θέλω να είναι 1. Αυτό επιτυγχάνεται αν βάλω αντιστροφής στις 4 γραμμές. Και εδώ αντιστροφή στο τέλος, γιατί θέλουμε active low chip enable. Αυτό λοιπόν που έκανα μόλις τώρα, βλέπετε ότι η μία πύλη από την άλλη, το μόνο που διαφέρουν είναι ότι εδώ στο α15 υπάρχει αντιστροφή, γιατί θέλω με όλα μηδενικά στην είσοδο, τότε μόνο να ενεργοποιείται αυτό το chip enable. Ενώ στη δεύτερη δεν έχω αντιστροφέα μόνο στο α15. Γιατί θέλω με το 1 και όλα τα υπόλοιπα 0, μόνο τότε να ενεργοποιεί το δεύτερο chip enable. Ναι. Ναι, γιατί εδώ τελειώνει μέχρι το α10. 11, 12, 13, 14, 15. Έχεις δίκιο, ναι. Ναι, πολύ σωστά. Έχεις δίκιο, νόμιζα ότι ήταν το α15 αυτό. Άρα, εδώ πέρα είναι που δεν υπάρχει ο αντιστροφέας. Στη δεύτερη περίπτωση. Ναι. Το α15 περνάει μόνο από την πύλη NAND, δηλαδή. Όχι μόνο, το α15 και το α14, όλα δεν περνάνε από την πύλη NAND. Απλώς μόνο το α15 αλλάζει από τη μία πύλη στην άλλη. Όλα τα υπόλοιπα είναι 0. Και αυτό γιατί φαίνεται από εδώ. Το α15 στην SRAM 2 είχε 1, ενώ στην SRAM 1 το α15 είχε 0. Τα άλλα ήταν 0 και στις δύο περιπτώσεις. Γι' αυτό δεν άλλαξε τίποτα στην πύλη. Αυτό, παιδιά, θα το θυμάστε με λίγο μηχανικό τρόπο, αν και μπορείτε να το επιβεβαιώσετε ανα πάσα στιγμή με οποιοδήποτε παράδειγμα δοκιμάστε να κάνετε. Αλλά υπάρχει ένας μηχανικός τρόπος που μπορεί να σας βοηθήσει να σκεφτείτε τι πρέπει να κάνουμε. Πρώτα απ' όλα, αφού έχετε σαφή ορισμό του σε ποιες περιοχές μνήμης θα αντιστοιχίζεται η μία μνήμη και σε ποιες η άλλη, αν έχουμε δύο, μπορεί να έχουμε και περισσότερες, έτσι. Αυτές τις περιοχές μνήμης, τις διευθύνσεις, τις κάνουμε διαδικούς αριθμούς και βλέπουμε ποια bit δεν αλλάζουν σε όλες αυτές τις διευθύνσεις της κάθε περιοχής. Τα bit που δεν αλλάζουν, τα περνάμε μέσα από αποκωδικοποίηση, για να διαλέξουμε το τσιπάκι. Τα άλλα που αλλάζουν είναι οι γραμμές που θα διασυνδεθούν ένας προς ένας οι ακροδέκτες. Οι εύκολοι δηλαδή ακροδέκτες, που δεν τους κοιτάμε καθόλου, λέμε ο α0 με το α0, ο α5 με το α5, ο α7 με το α7. Τελεία. Και δεν κάνουμε τίποτα. Αυτοί που δεν αλλάζουν όμως, και είναι αυτοί που περισσεύουν, αυτοί οι 5 εδώ και αυτοί οι 5 εδώ, είναι οι συνδυασμοί που θα καθορίσουν πώς θα φτιάξουμε τις πύλες της αποκωδικοποίησης. Και θα το δείτε ακόμα γιατί προλαβαίνουμε να κάνουμε δύο ίσως παραδειγματάκια πάνω σε αυτό. Θα κάνω ένα παράδειγμα στη συνέχεια. Ίσως το πιο πολύπλοκο παράδειγμα και σε αυτό μπορεί να κάνω μία παραλλαγή έτσι αν επιτρέπει ο χρόνος. Μέχρι στιγμής είδαμε ότι κάθε ολοκληρωμένο κύκλωμα από αυτά που χρησιμοποιήσαμε έχει 8 bits σε κάθε θέση του. Δεν είναι απαραίτητο όμως αυτό, παιδιά. Μπορεί να είχα διάβλο δεδομένων 8 bit από τη CPU, αλλά το κάθε ολοκληρωμένο κύκλωμα μνήμης που έχω διαθέσιμο, για παράδειγμα, να αποθήκευε 4 bit και όχι 8. Για να μπορέσω να δουλέψω με αυτού του τύπου τα ολοκληρωμένα κυκλώματα, πρέπει τον διάβλο δεδομένων να τον σπάσω και αυτόν σε κομμάτια που θα οδηγηθούν από διαφορετικό ολοκληρωμένο κύκλωμα. Για σκεφτείτε το παράδειγμα, το ξεκινώ με ένα απλό παράδειγμα, με την έννοια ότι θα γεμίζει όλες τις περιοχές μνήμης,
ώστε να μην έχουμε τέτοια προβλήματα, να μην χρειάζεται τουλάχιστον δύσκολη αποκωδικοποίηση, να γίνεται εύκολη η αποκωδικοποίηση. Για δείτε λοιπόν ένα τέτοιο παράδειγμα. Μπορεί να... Μάλλον θα το σβήσω γιατί θα χρειαστεί να αλλάξω και τις διαστάσεις της CPU. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι όπως την πρώτη φορά έχω SRAM που όμως οι διαστάσεις τους δεν είναι 32K επί 8 όπως είχα στο πρώτο παράδειγμα, αλλά είναι 32K επί 4. Αυτό σημαίνει ότι για να φτιάξω μία 32K επί 8 πρέπει να πάρω δύο τέτοιες που να τις βάλω παράλληλα. Η τοποθέτηση χωροταξική που θα κάνω είναι επίτηδες με τέτοιο τρόπο ορισμένη, ώστε να σας δίνει και μία αίσθηση του πώς μοιράζονται οι διευθύνσεις στα ολοκληρωμένα κυκλώματα. Θα χρειαστώ λοιπόν άλλη μία SRAM 32K επί 4, εδώ, για να φτιάξω το ισοδύναμο της 32K. Καλό είναι να βλέπετε εδώ πέρα αυτήν παράλληλα. Να το, τι είχαμε πριν. Είχαμε μία, δύο. Αυτή τη μία και την άλλη δύο πριν τις είχαμε κατά κάποιο τρόπο σαν δύο τέτοιες. Θα ήταν πιο βολικό αυτή να ήταν η μία πάνω από την άλλη, ώστε η μία να δείχνει ότι καλύπτει τις χαμηλές διευθύνσεις και η άλλη να δείχνει ότι καλύπτει τις υψηλές διευθύνσεις. Δυστυχώς, επειδή είναι παράλληλα, τώρα δεν υπάρχει ακριβώς αντιστοίχηση 1:1. Εν πάση περιπτώσει, ας το δούμε κατευθείαν στον πίνακα. Ας πούμε λοιπόν ότι το ζευγάρι των πάνω μνημών καλύπτει τις 32K θέσεις από το μέσον και απάνω. Και το άλλο ζευγάρι μνημών καλύπτει τις 32K από το 0 μέχρι το μέσον, της κάτω διευθύνσης. Αυτό που κάνω τώρα είναι το εξής, παιδιά. Εδώ είναι η CPU και ας υποθέσουμε ότι το data bus βρίσκεται κάπου εδώ, στο μέσον. Προσέξτε όμως ποια κομμάτια τώρα παίρνω του data bus για να συνδέσω την κάθε μνήμη, γιατί εκεί θα καταλάβετε λίγο πώς πάει η όλη πληροφορία. Τέσσερις γραμμές θα πάρω για πάνω και 4 για κάτω. Γιατί εφόσον μιλάω για 32K επί 4, αυτό σημαίνει ότι το data bus είναι D3 έως D0 και εδώ είναι D3 έως D0. Τα ονόματα των ακροδεκτών είναι αυτά που βάζω μέσα στο κουτάκι για την κάθε μνήμη. D0 έως D3. D0 έως D3. Ή D3 έως D0. Δεν έχει σημασία τώρα η διάταξη έτσι όπως το έβαλα. Καλό είναι να είναι ίδια βέβαια παντού, γιατί ας το βάλω D3 έως D0, για να μην νομίζετε ότι κάνει κάποια διαφορά έτσι όπως το έγραψα. Όμως, θα υποθέσω ότι τα 8 bit που ήθελα να αποθηκεύσω σε μία διεύθυνση, π.χ. σε αυτή που βρίσκεται από τα μισάκια πάνω, η 8 bit λοιπόν τιμή, αυτό που γίνεται είναι ότι σπάει στα 2 και τα 4 bit της, που είναι το high κομμάτι, πάει σε αυτό το τσιπάκι, τα άλλα 4 bit της που πάνε στο δεύτερο τσιπάκι αποθηκεύονται δεξιά. Εδώ, για να πάρω τα λιγότερο σημαντικά, σημαίνει ότι τις λιγότερο σημαντικές γραμμές του D0 έως D8 πρέπει να συνδέσω με αυτές τις μνήμεις. Άρα, εδώ η σύνδεση θα γίνει με ομώνυμα σήματα. Το D0 θα πάει στο D0, μέχρι το D3 που θα πάει στο D3. Ομοίως και από κάτω. Παίρνω δηλαδή με άλλα λόγια από το 8-bit το data bus το D0 του και το πάω στο D0 της πάνω και της κάτω.
Παίρνω το D1 του data bus, το πάω στο D1 της πάνω και της κάτω. Το D2 της πάνω και της κάτω. Το D3 στο ίδιο της πάνω και της κάτω. Εδώ όμως, που θέλει την περισσότερη προσοχή, παίρνω τα 4 περισσότερο σημαντικά bit του data bus που δεν τα χρησιμοποίησα. Και αυτά είναι το D7 μέχρι το D4. D7 μέχρι το D4. Και εδώ αλλάζει και το όνομα, παιδιά. Το D4 του data bus θα πάει στο D0 της μνήμης, το D5 του data bus στο αμέσως επόμενα που είναι το D2 της μνήμης, μέχρι το D7 του data bus που θα πάει στο D3 της μνήμης. Γιατί η μνήμη, σταθερά, όταν την αγοράζουμε από το εμπόριο, ο ακροδέκτης της γράφει D0 έως D3. Δεν ξέρει πώς θα κάνουμε εμείς τη σύνδεση. Εμείς αποφασίσαμε το D0 της μνήμης να πάει στο D4 του data bus. Ακριβώς για να γίνει αυτό που σας είπα προηγουμένως. Για να σπάσει μια 8-bit τιμή στα 4 πιο σημαντικά bit της που θα αποθηκευτούν σε αυτό το ολοκληρωμένο και στα 4 λιγότερο σημαντικά που θα αποθηκευτούν σε αυτό το δεδομένο. Αυτή είναι η μόνη αλλαγή, παιδιά, που χρειάστηκε σε σχέση με το παράδειγμα που έχετε εκεί. Από εκεί και πέρα, όλους τους υπόλοιπους ακροδέκτες αυτών των δύο, αυτού του ζεύγους και αυτού του ζεύγους, τους αντιμετωπίζουμε σαν ένα τσιπάκι και τα συνδέουμε με τον ίδιο τρόπο με ό,τι κάναμε εκεί. Με άλλα λόγια, τι είπαμε, ότι το address bus πού πήγαινε? Το α0 μέχρι α14 του CPU πήγαινε στους αντίστοιχους ακροδέκτες της κάθε μνήμης. Το ίδιο θα γίνει και εδώ. Για να μην δείχνω πού πηγαίνουν οι γραμμές, δεν θα τραβήξω γραμμές από τη μία μέχρι την άλλη, αλλά θα υιοθετήσουμε έναν άλλο τρόπο συμβολισμού που λέει α0 μέχρι α14 παν στο α0 μέχρι α14 και όπου βάζω α0 έως α14 στη συνέχεια θα εννοώ ότι διασυνδέονται αυτά μεταξύ τους. Αυτουνού λοιπόν το α0 μέχρι α14 έρχεται από το α0 μέχρι α14. Αυτουνού το α0 μέχρι α14 έρχεται από το α0 μέχρι α14. Ομοίως. Άρα, αν δούμε ένα τέτοιο σχήμα, τι θα καταλάβουμε και τι θα συμπεράνουμε? Ότι κάθε γραμμή α0 έως α14 συνδέεται σε 4 σημεία. Στην αντίστοιχη εδώ, στην αντίστοιχη εδώ, στην αντίστοιχη εδώ και στην αντίστοιχη εδώ. Ακριβώς χωρίς να μεσολαβεί κανένα άλλο εξάρτημα ενδιάμεσα. Το read-write, ομοίως. Read-write το λέω εδώ και όπου δω read-write, το διασυνδέω. Ορίστε. Ένα read-write έξοδος που συνδέεται στις 4 ομώνυμες εισόδους των 4 ολοκληρωμένων κυκλωμάτων και τίποτα άλλο. Και τώρα, ο α15 που είχα και πριν, στις δύο πάνω που παίζουν το ρόλο αυτής εδώ της μνήμης, που είχε τα περισσότερο σημαντικά, τις περισσότερο σημαντικές διευθύνσεις, οδηγείται το chip enable τους μέσω αντιστροφέα. Άρα το α15 εδώ περνάει από έναν αντιστροφέα και μετά έρχεται εδώ και εδώ, ενώ για τα κάτω ολοκληρωμένα κυκλώματα που μαζί παίζουν το ρόλο της πρώτης RAM που είχε τις χαμηλότερες διευθύνσεις, έρχεται το α15 χωρίς αντιστροφή. Και τελείωσε, παιδιά. Αυτή είναι η συνδεσμολογία που μπορεί να κάνει την ίδια δουλειά χρησιμοποιώντας μνήμες διαφορετικών διαστάσεων από αυτό που είχαμε στην διαφάνεια. Για να δούμε μερικά παραδείγματα για να καταλάβουμε πώς πράγματι αυτό δουλεύει. Ας πάρουμε μια πραγματική διεύθυνση και να δούμε πώς πάει και γιατί αυτό ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις μας. Ας πούμε λοιπόν ότι θέλαμε να διαβάσουμε κάτι ή να γράψουμε κάτι στη διεύθυνση 0χ
3.000. Το 0χ, το χ που βλέπετε εδώ, δεν είναι το ίδιο με το χ που είχα χρησιμοποιήσει εδώ ως αδιάφορο όρο. Εδώ μαζί με 0 σημαίνει ότι ακολουθεί δεκαεξαδικός αριθμός. Το σύμβολο του δεκαεξαδικού αριθμού μπορεί να το βρείτε με διάφορους τρόπους. Μπορεί να βρείτε ένα H μετά τον αριθμό. Μπορεί να βρείτε το 0χ μπροστά. Και διάφορα άλλα που μπορεί να τα βλέπουμε στην πορεία. Ερχόμαστε λοιπόν και λέμε, κανονικά το 3.000 ανήκει και αποθηκεύεται σε κάποια από αυτές εδώ. Γιατί είναι μικρότερο από το 7FFF που είπαμε ότι από 0 μέχρι 7FFF είναι οι μισές διευθύνσεις που καλύπτονται από αυτά. Το 3.000 λοιπόν, αν το αναλύσουμε στο διαδικό, σε 16 bit, έχει αυτή εδώ την τιμή. Με 0 στο α15, 0 στο α15, το 0 γίνεται 1 εδώ, επομένως με 1 το πάνω, τα πάνω ολοκληρωμένα κυκλώματα δεν ενεργοποιούνται. Γιατί το chip select, το chip enable θέλει 0. Άρα, αυτομάτως έχουμε βγάλει στην άκρη, χωρίς να ενεργούν αυτά τα πάνω. Το 0 ερχόμενο σε αυτά τα chip enable ενεργοποιεί, λοιπόν, τα δύο κάτω ολοκληρωμένα κυκλώματα. Η επόμενη τιμή, που είναι όλα τα υπόλοιπα bit που συνδέονται ένα προς ένα με τις γραμμές α0 έως α14 όλων των 4 ολοκληρωμένων κυκλωμάτων, επηρεάζουν μόνο τα δύο κάτω ολοκληρωμένα κυκλώματα. Άρα, διαλέγουν τη θέση την αντίστοιχη σε δύο τσιπάκια. Γιατί και τα δύο chip enable είναι ενεργοποιημένα, έτσι. Τώρα δουλεύουν παράλληλα δύο chip. Και τα δύο λοιπόν είναι ενεργοποιημένα. Άρα τη θέση τους, να γράψω ποια είναι η εσωτερική θέση που έχει μείνει μετά από αυτό εδώ. Πάλι, 3.000, αυτό που έβγαλα έξω είναι μόνο το 0. Άρα τη θέση τους 3.000, ας πούμε ότι βρίσκεται εδώ κάπου οι 3.000, σε αυτά τα ολοκληρωμένα. Αυτή έχει επιλεγεί από αυτή την τιμή που έχει μπει σε αυτούς τους ακροδέκτες, το α0 έως α14. Αυτό, εάν πρόκειται για ανάγνωση, τι είπαμε, 4 bit ότι έχει. Και τι το έχουμε χρησιμοποιήσει για να αποθηκεύσει τα περισσότερο σημαντικά bit. Θα πάρει λοιπόν τα 4 περισσότερο σημαντικά bit από τη θέση 3.000 και θα τα βγάλει στο D7 έως D4. Η άλλη μνήμη θα πάρει τα 4 λιγότερο σημαντικά bit της θέσης 3.000 και θα τα βγάλει στο D0 έως D3. Έτσι λοιπόν, μία μόνο θέση έχει επιλεγεί, δεν υπάρχει κάποιο conflict. Το περισσότερο σημαντικό, το λιγότερο σημαντικό στα μισά κομμένο το data bus και συνολικά η τιμή έχει βγει ταυτόχρονα πάνω στο data bus, επομένως μπορεί να διαβαστεί από τη CPU. Άρα δουλεύει αυτό το πράγμα μια χαρά. Μία μικρή τροποποίηση για να τελειώσουμε. Θα ήθελες να ρωτήσεις, ναι. Και τα κάτω εδώ είναι αντίστοιχα. Χάει το αριστερά, λόγω το δεξιά, όπως πάμε. Ναι, βέβαια. Αυτό έτσι όπως το έχουμε, το high κομμάτι, αυτό το low κομμάτι, της κάθε 8 bit της τιμής. Ναι. Να. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. D0 μέχρι D7. Αυτό το κάνουμε συχνά, παιδιά, λάθος και θέλει λίγο προσοχή. Μέχρι D8 είναι 9 ακροδέκτες. Ναι. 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 Όταν είναι 1 ξυπνάνε τα πάνω. Όταν το α15 είναι 1 ξυπνάνε τα πάνω. Λοιπόν, ας κάνουμε και μια μικρή τροποποίηση ακόμα και μετά ρωτάτε ό,τι άλλο θέλετε στο τέλος. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι δεν ήταν τώρα αυτά εδώ τα ολοκληρωμένα κυκλώματα διαστάσεων 32K επί 24, αλλά έστω ότι ήταν 16K επί 24. Μισή διεύθυνση δηλαδή, μισές διευθύνσεις, 16K.
Προφανώς το πρώτο που αλλάζει είναι ότι οι ακροδέκτες της διεύθυνσης, και το μόνο εξάλλου, έτσι δεν αλλάζει τίποτα άλλο, ότι οι ακροδέκτες της διεύθυνσης δεν είναι α0 έως α14, αλλά είναι ένα bit λιγότερο, αφού έχουμε μισές διευθύνσεις. Είναι α0 έως α13. Και εδώ επίσης κατά συνέπεια έρχεται το α0 μέχρι α13. Περισσεύουν όμως 2 bit τώρα. Εκτός από το α15 έχω και το α14. Η μία λύση είναι, όπως είχαμε κάνει και στο προηγούμενο παράδειγμα, μην μιλάτε παιδιά σας παρακαλώ, ακούγεται πολύ. Όπως λοιπόν είχαμε και στο προηγούμενο παράδειγμα, μία επιλογή είναι το α14 να μην το συνδέσω πουθενά. Αυτή θα αναλύσω και σκεφτείτε μόνοι σας στο σπίτι αν θέλαμε να το αντιστοιχίσουμε με άλλο τρόπο τι θα έπρεπε να κάνουμε και ελάτε να το συζητήσουμε στο επόμενο μάθημα αν θέλετε. Αν λοιπόν το α14 δεν το συνδέσω πουθενά, τότε με αυτή τη συνδεσμολογία που έχω κάνει τώρα, θα έχουμε ότι οι μεν πάνω μνήμες, μάλλον να ξεκινήσω από τις κάτω, καλύπτουν τις διευθύνσεις που θα σας γράψω στον πίνακα. Και οι οποίες είναι, το κάτω λοιπόν ενεργοποιούνται όταν έχει 0 το α15, αφού συνδέεται κατευθείαν το α15 με το chip enable. 0 λοιπόν στο α15. Το α14 δεν με νοιάζει ό,τι και να είναι, γιατί δεν το έχω συνδεδεμένο πουθενά. Και όλες οι υπόλοιπες τιμές διαλέγουν μία από τις 16.000 περίπου θέσεις που έχει το κάθε τσιπάκι εσωτερικά. Δηλαδή εδώ ξεκινάνε από 0, 0, 0, όλα τα υπόλοιπα μέχρι 1. Όλα τα υπόλοιπα. Αυτή είναι η SRAM 1 στο παράδειγμα που σας έχω στον πίνακα. Στη δεύτερη περίπτωση, τα πάνω ξυπνάν αν το α15, συγγνώμη τι είπα, ναι, 0. Αν τα πάνω έχουν 1 στο α15, δεν με ενδιαφέρει το α14 τι έχει και όλα τα υπόλοιπα είναι από το 0, 0, 0 μέχρι το 1, 1, 1. Και αυτή είναι η SRAM 2. Και πάλι όμως, αν ήθελα για παράδειγμα την διεύθυνση 8000 να προσπελάσω, του 10 εξαδικού, να ένας άλλος τρόπος του πώς να δηλώνουμε ότι κάτι είναι στο 10 εξαδικό, με ένα H στο τέλος. Το 8000 λοιπόν θα πήγαινε στην πρώτη θέση της SRAM 2, αλλά στην ίδια θέση θα πάει και αν αντί για χ0 που είναι στο 8000 αυτό που γίνεται, είχα στη θέση του χ1. Οπότε τότε θα είχα τη διεύθυνση C00. Με άλλα λόγια, αν αφήσω ασύνδετο το α14, κάθε μία από τις 32.000 θέσεις που έχουν γενικά αυτές οι μνήμες, τώρα έτσι όπως το έχω ζωγραφίσει, προσπελάζεται από 2 διευθύνσεις η κάθε μία. Γιατί έχω αυτό το bit εδώ που μπορεί να είναι ό,τι να είναι και δεν επηρεάζει τίποτα. Εάν ήθελα να φύγει αυτή η ασάφεια, δηλαδή να μην υπάρχουν 2 διευθύνσεις που δείχνουν σε αυτή την πραγματική διεύθυνση, αλλά μία, θα έπρεπε μέσα στην αποκωδικοποίηση με αντίστοιχο τρόπο όπως τις NAND πύλες που είχα σχεδιάσει νωρίτερα, να επεράσω και το α14 και το α15 με κατάλληλο τρόπο, ώστε να γίνει η σωστή αντιστοίχηση. Επειδή ούτως ή άλλως και στο επόμενο μάθημα δεν θα κάνουμε βέβαια με στατική RAM, αλλά η δυναμική RAM που θα δούμε έχει παρόμοιο τρόπο διασύνδεσης, ίσως να το συζητήσουμε εκεί σαν παράδειγμα.